θυμίσω σε όλους τους πολίτες ότι πριν αρκετό καιρό, όταν προέκυψε το πρόβλημα, είχαμε διατυπώσει την άποψη ως Περιφερειακή Αρχή ότι τίποτα δεν θα γίνει αν δεν υπάρξει συνάντηση του αρμόδιου συντονιστή Υπουργού, Αναπληρωτή Υπουργού Εθνικής Άμυνας ή οποιοδήποτε Υπουργού έκρινε ως αναγκαίο η κυβέρνηση μαζί με την Περιφερειακή Αρχή. Όπως σας είναι γνωστό, υπήρξε και δελτίο τύπου, έγινε αυτή η συνάντηση με τον Αναπληρωτή Υπουργό Εθνικής Άμυνας, τον κ. Βίτσα, όπου συμφωνήσαμε στην βασική παραδοχή. Πρώτη παραδοχή. Ο αριθμός των προσφύγων που θα ερχόντουσαν να εγκατασταθούν στην περιφέρεια Πελοποννήσου δεν θα υπερεύαινε τους 2.000. Δεύτερη παραδοχή. Ότι ο χώρος θα ήταν σε χώρο εγκατάστασης μέσα σε κτίριο. Δεν συνενούσαμε καθόλου ούτε στην λογική του hot spot, ούτε οποιασδήποτε άλλης διαδικασίας. Τρίτη παραδοχή. Ότι θα αυξανόταν η αστυνόμευση της περιοχής πέρυσι της εγκαταστάσεως. Και τρίτο σημαντική παραδοχή, τέταρτη σημαντική παραδοχή, είναι ότι θα ενισχυόντουσαν οι υγειονομικές υπηρεσίες για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε αυτόν τον υψημένο φόρτο εργασίας. Πριν μερικές μέρες μάθαμε ότι δόθηκε εντολή για να εγκατασταθούν στην ΒΙΠΕ της Τρίπολης ένας πολύ μεγάλος αριθμός προσφύγων. Αντιδράσαμε αμέσως. Αυτό έγινε πριν 6-7 ημέρες. Και παραμείναμε σε συμφωνία με τον κύριο Υπουργό που έλειπε στο εξωτερικό ταξίδι, ότι όταν θα έρθει στην Ελλάδα, θα ξαναμιλήσουμε πάλι μαζί, θέτοντας ως βασική αρχή τη συμφωνία που είχαμε. Θα ήθελα να πω στους πολίτες ότι η συμφωνία προέβλεπε αυτές τις 4 βασικές αρχές που σας είπα. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου δεν μπορούσε να παραμείνει μακράν της υποχρέωσής της να συμμετάσχει στο εθνικό ζήτημα. Η εκτέλεση και η υλοποίηση της συμφωνίας, ως είναι αυτονόητο και ευνόητο, θα ήταν στις ευθύνες του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και του συντονιστή αναπληρωτή Υπουργού του κ. Βίτσα. Επιμένουμε σκληρά σε αυτή τη συμφωνία που έχουμε κάνει. Για εμάς δεν θα υπάρξει καμία παρέκκληση από τη συμφωνία αυτή. Προειδοποιούμε τους πάντες ότι το μόνο βιώσιμο σχέδιο είναι μόνο η τήρηση, η αυστηρή τήρηση της συμφωνίας. Και θα ήθελα επίσης να ενημερώσω τους πολίτες ότι η επιλογή θα είχε αναλογικότητα. Για κάθε περιφερειακή αρχή θα υπήρχε αντίστοιχος αριθμός προσφύγων στο σχέδιο εγκατάστασης. Για να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα και να μην υπάρχει καμία παρεξήγηση. Για ό,τι καινούργιο προκύψει, πάλι θα συναντηθούμε για να ενημερώσουμε τους πολίτες. Είναι κάτι που αυστηρά σέβεται και κάνει η Περιφερειακή Αρχή.
γι' αυτό και έχει αυτή τη μεγάλη εμπιστοσύνη απέναντι στους πολίτες, γιατί την διακρίνει η αυστηρότητα και η σοβαρότητα των πολιτικών της επιλογών και από την άλλη πλευρά η μεγάλη της συνέπεια, αλλά και η αποφασιστικότητα σε όλα αυτά τα οποία αναλαμβάνουμε σε αυτή την τοποθέτησή μου. Εμείς εμένουμε μόνο στα πλαίσια της συμφωνίας. Δεν θα δεχθούμε τίποτα περισσότερο από αυτό που συμφωνήσαμε. Και το πρόγραμμα καθυστερεί ακριβώς επειδή εμείς κάναμε την παρέμβασή μας προκειμένου να εξασφαλίσουμε μόνο και μόνο την υλοποίηση της συμφωνίας. Το δεύτερο θέμα είναι ακριβώς κάτι πάλι που επίσης δεν καταλάβαμε. Μιλήσαμε για κατανομή. Δεν υπάρχει κανένας τόπος καλύτερος και ωραιότερος από τον άλλο τόπο. Είναι μια εθνική υποχρέωση η αντιμετώπιση του εθνικού προβλήματος. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου επέτυχε να έχει τον συγκεκριμένο αριθμό με την ευθύνη της κυβέρνησης η κατανομή να γίνει ομοειδώς σε όλες τις περιφερειακές ενότητες. Μάλιστα, εκφράσαμε και την ιδιαίτερη ευαισθησία μας απέναντι στην Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίων, όπου εκεί υπάρχει πλέον το κέντρο κρατήσεως, το οποίο επιβαρύνει πάρα πολύ την περιοχή. Και είπαμε εκεί τα πράγματα να είναι ακόμα πιο απλά στο επίπεδο του ποσοστού. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν και αντιλαμβάνουν όλοι οι πολίτες ότι εμείς είχαμε ένα συγκεκριμένο σχέδιο, το οποίο θα υλοποιούσε η κυβέρνηση στη βάση της συμφωνίας που κάναμε μαζί τους. Περιττώ να σας πω ότι είμαστε οι πρώτοι που εντοπίσαμε το πρόβλημα της εμπλοκής των ΜΚΟ σε αυτή τη διαδικασία. Είχαμε και πολιτικές αναφορές κάνει πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν είναι επί του παρόντος, αλλά είναι σίγουρο ότι στη συμφωνία εξασφαλίσαμε ότι καμία ΜΚΟ δεν θα εμπλακεί σε αυτή τη συμφωνία που έχουμε κάνει με την κυβέρνηση. Πάλι στο θέμα το προσφυγικό, θέλω να ρωτήσω αν έρθουν χωρίς να το γνωρίζετε οι πρόσφυγες στην βιομηχανική περιοχή ή σε όποιον άλλο χώρο, γιατί δεν ξέρουμε αν γίνεται διερεύνηση και κάποιον άλλο χώρο. Τι θα κάνετε? Και το δεύτερο, αναφέρεται και στο έγγραφο αυτό του κυρίου Βίτσα προς το Δήμο Τρίπολης, στον οποίο ζητάει και τη συνδρομή του και τη βοήθειά του, ότι έχει υπάρξει το ενδιαφέρον από πλευράς επιχειρηματία της ΒΙΠΕ να μισθώσει το χώρο του. Εσείς, σαν Περιφερειακή Αρχή, έχετε έρθει σε επικοινωνία και με τον ιδιώτη να δείτε τι ακριβώς περιλαμβάνει ίσως το συμβόλαιο που πιθανόν του έχουν δείξει από πλευράς αρμόδιας επιτροπής του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, τι περιέχει αυτό το συμβόλαιο, με τι όρους? Γιατί εμείς έχουμε πει, εσείς δηλαδή, ενώ σαν περιφέρεια, έχετε πει ότι θέλετε σε εντός χώρου. Ακούγεται τελευταίο ότι οι σκηνές θα στηθούν σε εξωτερικό χώρο και ο εσωτερικός χώρος που θα μισθωθεί θα χρησιμοποιηθεί μόνο για τραπεζαρία και για να υπάρξει μια κινητή ιατρική μονάδα. Τι πληροφόρηση έχετε γι' αυτά και τι θα κάνετε αν έρθουν πιθανόν κρυφά οι πρόσφυγες? Δεν ισχύει η συμφωνία που κάνετε από την πλευρά της κυβέρνησης, γιατί λειτουργούν μονομερώς. Ήδη φαίνεται, ναι. Τι διασφαλίζει ότι στην Πελοπόννησο δεν θα φτάσουμε τους 7.000, αφού έχουμε 6 νομούς, παίρνουμε τους 500, λέω, στην Κορινθία θα είναι λιγότεροι? Λέω εγώ το νούμερο, αφαίρετε ένα νούμερο. Νομίζω ότι η κυβέρνηση με ξέρει καλύτερα από ό,τι με ξέρετε εσείς. Τι θα κάνετε, θέλω να ξέρω, αυτό θέλω. Θα κλείσουμε τη σύραγγα. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ερωτήσεις κάνω. Έτσι, εδώ δεν είναι. Εδώ χρειάζεται σοβαρότητα σε αυτά τα θέματα. Γι' αυτό μεγάλη σοβαρότητα σε αυτά τα θέματα. Γι' αυτό επειδή η κυβέρνηση με ξέρει πάρα πολύ καλά και ξέρει ότι εγώ δεν αστιεύομαι σε αυτά τα θέματα, μέχρι τώρα έχει δείξει ότι έχει λάβει σοβαρά υπόψη της την δική μας άποψη μόνο στην συμφωνία, σε τίποτα παραπέρα.
Από εκεί και πέρα, αν με ρωτάτε τι θα κάνουμε, θα το δείτε. Αν έρθουν κρυφά, κύριε Τατούλη. Εμείς δεν υπάρχει κρυφά. Δεν υπάρχει. Γιατί αν τους φέρουν ήδη με ένα κοντέινερ, με κάτι το βράδυ, ήδη λένε ότι υπάρχει μια κινητικότητα στη βιομηχανική, ότι μπορεί να το κάνουν και ήδη οι δικές μας πληροφορίες λένε ότι πιέζεται η αρμόδια επιτροπή ήδη να έρθουν οι πρόσφυγες και από τα νούμερα των 400-500 και πολύ λιγότερων φτάνουμε πλέον στους 1500-1700. Αντιλαμβάνομαι ότι έχει γίνει ένα λάθος. Νομίζετε ότι συζητάτε με τη Δημοτική Αρχή? Όχι, με το Περιφερειάρχη συζητάμε και θέλουμε να μας παίρνετε το ίδιο σοβαρά, γιατί είναι ενοχλητικό αυτό που κάνετε και προσβλητικό προς όλους. Νομίζω ότι μιλάτε με τη Δημοτική Αρχή. Εγώ δεν έκανα καμία κριτική πάνω σε αυτά που λέτε. Εγώ απαντάω στα ερωτήματα αυτά που μου θέλετε. Για να ξεκαθαρίσω τα πράγματα. Είπα λοιπόν ότι ποια είναι η άποψή μας, ποια είναι η συμφωνία μας. Εσείς πριν 5-6 μέρες δεν ξέρετε για το παρασκήνιο που είχε δημιουργηθεί γύρω από αυτό το πράγμα και με πόση μεγάλη σοβαρότητα αντιμετώπιζε η περιφέρεια αυτό το πρόβλημα. Γι' αυτό και σας ενημερώνω ξεκάθαρα πάνω σε αυτά τα θέματα, λέγοντας ότι εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε καμία επαφή με κανέναν υποψήφιο ενοικιαστή χώρο. Γιατί δεν έχουμε την αρμοδιότητα. Η αρμοδιότητα αυτή δεν ανήκει σε εμάς. Εμείς κάναμε μια συμφωνία αρχών. Γι' αυτό και ο Δημήτρης παραξηγήθηκε. Και σε αυτή τη συμφωνία αρχών εμείς την στηρίζουμε. Από εκεί και πέρα, εάν κάποιος δράσει μονομερός, έχουμε την δυνατότητα και εμείς, κάνοντας αναφορά στο ότι η κυβέρνηση με ξέρει καλύτερα από εσάς, ότι το μόνο που είναι σίγουρο είναι ότι θα τηρηθεί μόνο η συμφωνία. Ότι ο προβλεπόμενος χρόνος για την περιφέρεια του Πελοποννήσου δεν είναι ο μόνιμος που υπάρχει στις υπόλοιπες δομές, αλλά έχει συγκεκριμένο χρόνο. Είναι 6 με 9 μήνες και λέω εγώ και άλλους 3 μήνες, 12 μήνες. Αλλά προβλέπεται όμως στη συμφωνία ότι εδώ δεν έχουμε για μόνιμη εγκατάσταση, αλλά για παραδοχή εγκατάσταση. Και ένα ερώτημα ακόμα για τους πρόσφυγες. Θέλω, επειδή κυκλοφορεί έξω και λέγεται ότι σε εσάς ήρθανε και ότι εσείς, οι δομές της περιφέρειας, προτείνατε τους χώρους στη βιομηχανική περιοχή. Τι έχετε να απαντήσετε γι' αυτό? Δέχεστε κατηγορία ότι η Περιφέρεια Πελοποννήσου πρότεινε αυτούς τους 3 χώρους μάλιστα που είδε η αρμόδια επιτροπή, τα 3 εργοστάσια μεταξύ αυτών, το Alex Pack, το Αρκαδικό Πανόραμα και του Παπαλάμπρου, το οποίο και φαίνεται ότι έχει επιλέγει προς το παρόν. Τι έχετε να απαντήσετε γι' αυτό? Είχατε μπλοκεί σε αυτό ως Περιφέρεια? Θεωρώ ότι παίζεις πάρα πολύ καλά τα νέα ηλεκτρονικά μέσα, τις νέες τεχνολογίες. Θα έπρεπε να είχατε δει ότι υπήρξε μια δημοπράτηση, ένα έργο που βγήκε σε δημόσια διαβούλευση για την υποβολή προτάσεων από πλευράς του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Εκεί δεν χρειάζεται να μας το πει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Αν μπαίναμε στην σελίδα, θα βλέπουμε την πρόταση, την γνωστή πρόταση για την ΥΠΕ, όπως και για άλλες προτάσεις. Δεν είναι μόνο 2-3, είναι πάρα πολλές οι προτάσεις, οι οποίες έχουν γίνει όχι μόνο στην Αρκαδία, αλλά και στην υπόλοιπη περιφέρεια. Η περιφερειακή αρχή δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα. Γιατί δεν διαχειρίζεται χρήμα, γιατί είδα και σε ένα blog, έτσι, γι' αυτό λέω ότι πρέπει να είμαστε πολύ σοβαροί, ότι εγώ με την κυρία Νικολάου θα διαχειρίσουμε το χρήμα. Έτσι. Εμείς εκείνο που είπαμε ξεκάθαρα είναι αυτό το χρήμα να πάει στις ελληνικές αρχές και να μην πάει στις ΜΚΟ. Γιατί και αυτό αποκρύπτεται από τους πολίτες. Η βοήθεια της Ευρώπης θα πάει κυρίως
στη χρηματοδότηση του έργου των ΜΚΟ και την περιφέρεια Πελοπόννησου είναι μια περήφανη πολιτικά περιφέρεια του, λέει ξεκάθαρα ότι δεν είμαστε αφρικανική χώρα, όπου εκεί μπορούν να δουλεύουν, να εργάζονται και να δραστηριοποιούνται οι ΜΚΟ. Εμείς μπορούμε να κάνουμε συνεννόηση με την κυβέρνησή μας, με την οποιαδήποτε κυβέρνησή μας, ανεξάρτητα των δικών μας πολιτικών επιδοτήσεων, και να βρίσκουμε λύσεις στα μεγάλα προβλήματα που απασχολούν σήμερα τον τόπο και επιδεινώνουν την ανθρωπιστική κρίση. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να είμαστε εξαιρετικά ξεκαθαροί ότι η περιφέρεια δεν έχει καμία σχέση με όλη αυτή την ιστορία, γιατί αύριο θα υπάρξει και προκήρυξη για την σύγκληση και για άλλα πράγματα που θα γίνουν πάλι δημόσια και ο κάθε ενδιαφερόμενος θα μπορεί να προσφέρει τις δικές του, τη δική του επιδότηση. Η περιφέρεια Πελοπόννησου δεν έχει καμία σχέση. Η περιφέρεια Πελοπόννησου μπορούσε να μην ανάγκη σε όλη αυτή την ιστορία. Να αφήσει την περιφέρειά της ως ξέφρο βαβέλη στην Βουλή και στην αναγκαιότητα του κάθε υπουργού. Γι' αυτό και είπα προηγούμενα, μέχρι τώρα κανένας από τους θεσμικούς φορείς δεν επεδίωξε να έχει μια ξεκάθαρη θέση πάνω στο πρόβλημα που αντιμετωπίζει σήμερα η χώρα. Εμείς από την πρώτη στιγμή, για να εξασφαλίσουμε την ισορροπία αλλά και το σχέδιο, επιδιώξαμε και επιχειρήσαμε αυτό που σας είπα, στο οποίο επιμένουμε. Και επειδή ακούω μερικούς από την κυβέρνηση να μιλάνε για ακτιβισμό, θα πρέπει να ξέρουν ότι ο ακτιβισμός εδώ της περιφέρειάς μας είναι πολύ πιο δύσκολος, πολύ πιο καθαρός